Γιάννη, με τι συνοδεύει το χταποτοπίλαφο? Με ένα ωραίο λευκό δροσερό κρασί και εγώ με ένα νερό. Ωραία. Ορίστε το νεράκι σου, ορίστε το δικό μου κρασάκι. Στην υγεία σας. Καλό μεσημέρι. Και καλή όρεξη σε εμάς. Μπράβο σας. Συγχαρητήρια, αξίζει το Γιάννη, έτσι. Μπράβο στο Γιάννη. Μεγάλωσε, ψήλωσε, έμαθε πολλά περισσότερα από όσα ήξερε. Και μυστικά τα οποία ίσως δεν βγήκανε στο βίντεο. Το ρύζι για να γίνει πιο σπυρωτό πρέπει να το βάλουμε σε αλάτι, να το αφήσουμε κανένα 2 ωρίτσες. Πριν το βράσουμε και μετά το ξεπλένουμε λίγο πάλι με ένα σουρωτήρι και το βάζουμε να βράσει για να το μαγειρέψουμε. Επίσης, στη διακόσμηση που είδαμε του πιάτου, είχε βάλει και κάπαρη. Για να γίνει πιο γλυκιά η κάπαρη, τη βάζουμε σε γάλα. Την αφήνουμε και αυτή λίγη ώρα. Είναι πιο γλυκιά. Ναι. Το τουρσί κάπαρη που έχουμε. Ορίστε. Είναι τα μικρά μυστικά ενός Το κάνουν τη διαφορά. πολύ μικρού, αλλά βραβευμένου σεφ. Junior chef. Μπράβο. Έμαθες πολλά πράγματα. Εγώ το έχω ήδη. Ήδη έτοιμο το έχω στο σπίτι. Είναι απίστευτη φάτσα και ωραίος χαρακτήρας αυτό το παιδί. Μπράβο. Τέτοια παιδιά να κάνουμε κι εμείς που τα έχουμε πιο μικρά, έτσι να εξελίσσονται, να σου φτιάχνουν και ένα φαγητό για το σπίτι. Τι χαρά για τις γονείς. γονείς, Έχει υποχρεώσει, παιδιά. Πάει σχολείο, έχει άλλα πράγματα να κάνει. Το κάνει από χόμπι ό,τι κάνει. Αλλά είναι ευλογία για τη μάνα να έχει ένα παιδί που μαγειρεύει. Αυτό είναι. Αλήθεια, να τον χαίρονται. Να πεις ότι λείπεις μια μέρα και να μπορεί να μαγειρέψει μόνο στο φαγητό. Σε απαλλάσσει από άγχος. Καλά να είναι ο Γιάννης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και αυτόν και την οικογένειά του που μας παραχώρησαν και την κουζίνα τους και το χρόνο τους για να κάνετε το γύρισμα. Με τον Στέφανο ήσασταν. Φάγατε μετά. Βέβαια. Μαλακό το χταπόδι. Έτσι όπως έπρεπε. Μπράβο. Και ωραίο ντεκόρ στα πιάτα του. Αυτό ήταν το αξιοσημείωτο, έτσι, το ντεκόρ. Μόνος του το έκανε έτσι. Δεν παρενέβη καμιά μαμά, κανένας μπαμπάς, καμιά γιαγιά. Όλα μόνος του. Και τη συνταγή και τα ντεκόρ και όλα. Μα πώς τα πήρε τόσα βραβεία? Αυτό να μου πεις. Άντε και σε άλλα βραβεία με το καλό να έχεις. Και στο Γιάννη και σε όσοι ασχολούνται με το μαγειρική. Εδώ, τι ώρα είναι, και 17, σκοτείτε. Βάζουμε τελεία, τίτλοι τέλους και για σήμερα. Αύριο αποχαιρετούμε την εβδομάδα, την πρώτη, για τον καινούριο χρόνο, για την καινούρια δεκαετία. Ελπίζω και τα μικρόβια που έφερε η πρώτη εβδομάδα και τις ασθένειες, τις ιώσεις, τα βακτήρια, τις λοιμώξεις. Μακάρι να τα αποχαιρετήσουμε γιατί πολλοί μας ταλαιπώρησαν. Κακά μας μπήκε, μπορούμε να πούμε δηλαδή. Γιατί κακά μου, ρε παιδιά, ερώτηση ήταν η Κατερίνα, η Σοφία, η Μαρία, ο Στέλιος. Οι υπόλοιποι 2 είμαστε μια χαρά υγιέστατοι. Η Άννα, η Δέσποινα Βανδύ και ο Καράς. Και αυτοί ερώτησαν. Όλος ο καλός ο κόσμος. Πρέπει να κλείσουμε, μας έχουν κλείσει τα φώτα. Καλό απόγευμα. Πού είσαστε? Καλό απόγευμα να έχετε. Γεια σας.